Και πάλι μαζί σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα φτιάξω μια πανεύκολη συνταγή, είναι ορεκτικό, είναι μαγιονέζα. Η ώρα η καλή να γευτούμε τη μαγιονέζα, την υπέροχη μαγιονέζα της Ελίζας. Τρέξαν τα σάλια μου. Μαζί με το φασολάκι, γιαχνί, πατατούλες και κοτόπουλο. Υγεία σας φίλοι και φίλες. Για ορεκτικό, όπως έχω και άλλα ορεκτικά, Μιχάλη, είναι τα αγκουράκια τα ξηδάτα, είναι η πίκλα, είναι η μούγκρα, έχουμε αρκετά. Τώρα τα υλικά μας είναι απλά. Είναι η μουστάρδα πρώτα, μια κουταλιά γεμάτη, είναι 13 γραμμάρια, είναι σε σκόνη μουστάρδα που χρησιμοποιεί ο Μιχάλη. Μισό κουτάλι αλάτι, 10 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι ζάχαρη, 6 γραμμάρια. Το λεμονάκι είναι εδώ, Μιχάλη, έχω 80 ml, αλλά θα δω πόσο θα πάρει. Είναι 1,5 φλιτζανάκι του καφέ περίπου. Είναι 8 κουταλιές. Θα δούμε. Θα πάει ανάλογα με τη ξινάδα του λεμονιού. Μπράβο, της εποχής. Πόσο όριμον είναι ή άγουρο. Ακριβώς, είναι από τα λεμονάκια μας, έτσι. Έχω ξύδιν άσπρο, είναι 4 κουταλιές, είναι 40 ml. Θέλω και ένα κουταλάκι πιπέρι, το έχω εδώ τριμμένο, Μιχάλη, φρεσκοτριμμένο, είναι πιο ωραία φρεσκοτριμμένα, έχουν πιο ωραία γεύση. Ελαιόλαδο, θα βάλω ελαιόλαδο, είναι 600 ml, θα δω πόσο θα πάρει βέβαια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και σπορέλαιο, αλλά και ανάμιξη. Ελαιόλαδο με σπορέλαιο, επειδή όμως εμείς το έχουμε πλούσιο και πιο υγιεινό, προτιμούμε να χρησιμοποιήσουμε το ελαιόλαδο μας. Και 3 κρόκους αυγών που τις κοτούλες μου, τις όμορφες. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Θα τα χτυπήσουμε. Γίνεται στο πι και φι, φίλες μου. Πρώτα απ' όλα, Μιχάλη μου, θα βάλω τους 3 κρόκους των αυγών στο μίξερ. Θα βάλω την μουστάρδα μου μέσα. Πάει και η μουστάρδα. Η ζαχαρίτσα. Το αλατάκι μας. Μισό κουτάλι αλάτι, 10 γραμμάρια. Τι άλλο θα βάλεις τώρα μέσα. Και ένα κουταλάκι φρεσκοτριμμένο πιπέρι, έτριψα το εδώ, να το μέσα, έχω το τριμμένο. Να σου πω, χρησιμοποιώ το έτσι το μήλο μου, Μιχάλη, τρίφω το μέσα και ρίχνω το. Ωραία. Προτιμώ να φρεσκοτριμμένα. Το ξύδι μας, πάει και τούτο μέσα. Λεμόνι θα βάλεις τώρα μετά, καθόλου. το λάδι και το λεμόνι μετά. Ωραία. Είναι πολύ απλή και εύκολη. Άψε το που πω, Μιχάλη. Απλώς για να τα αναμίξει. Τώρα πρέπει να βάλω 2 λάδι. Να το χαμηλώσω στο 1. Θέλουμε 1-2 λεπτά σε αυτή την πρώτη και να χτυπήσουμε τα αυγά. Έτσι να τα ζάχαρη, το αλάτι, το ξύδι. Φίλες, με 1 λεπτό το χτυπούμε στο μίξερ μας να αναμειχτούν τούτα τα πρώτα υλικά που βάλαμε. Φίλες μου, θα το βάλω στο 1, στο χαμηλό, και θα ρίξω περίπου 3 με 4 κουταλιές ελαιόλαδο. Πάει στο 1. Μιχάλη μου, θα το πάρω στο 2 και θα ρίχνω αργά το ελαιόλαδο μου. Θα το πάρω στο 2 και θα ρίχνω αργά το λάδι μου μέσα. Έχει σημασία το να είναι αργά. Συνεχίζομαι και με το υπόλοιπο. Θα το πάρει. Ένα μπολκάλι. Και θα συνεχίσω με το λεμόνι.
Μάλιστα. Έτσι φίλες μου, θα δοκιμάσω με λίγη. Θέλει τίποτε? Θέλει το λεμόνι της και το υπόλοιπο λάδι. Θα μπει. Το βάλεις? Ναι, ναι. Ωραία, συνεχίζω. Φίλες, θα βάλω και το υπόλοιπο λεμόνι μου. Θέλει το. Όπως και το λαδάκι μου. Και θα το χτυπήσεις τώρα. Ναι. Νομίζω είναι μια χαρά. Φίλες μου, νομίζω είναι μια χαρά. Θα ξαναδοκιμάσεις. Έτσι. Α, τώρα να τη δω κι εγώ. Δέτε ωραία, Μιχάλη. Δέτε ωραία μαγιονέζα, Μιχάλη. Έγινε. Έγινε, τέλειωσε. Το Στο είδα. πι και φι. Είναι απλώς θα προσαρμόσουν το ξύδι του, το λεμόνι του, το άλλο. Δέτε ωραία. Ναι, ναι. Είναι χωρίς συντηρητικά. Και θα τη την δοκιμάσουμε, καταναλώσουμε Μιχάλη. σχετικώς γρήγορα. Είναι τέλεια. Εντάξει. Το λεμόνι είναι σχετικό, μπορεί να βάλουν και πιο λίγο, να την κάνουν την πρώτη φορά, Μιχάλη μου, να τη δούσει. Λίγο θα το βάλουν να δοκιμάσουν. Ναι, λίγο θα το δοκιμάσουν. Το λεμονάκι μας, το ξύδι μας, έβαλαμε 4 κουταλιές. Αν δουν και είναι λίγο ξινή για αυτούς, μπορούν να βάλουν σε 3 κουταλιές, 30 ml. Εγώ βάλα 40 ml. Και 600 ml ελαιόλαδο, το βάλες όλο. Ναι, το ελαιόλαδο το πήραν όλο. Και είναι και τέλεια. Κάντε τη φίλες μου, απολαύστε τη, περιμένω τα σχόλια σας, να γραφτείτε και στο κανάλι μας, Κάντε μας και ένα like κάντε μας και ένα like, χτυπάτε και το κουδουνάκι. και να είστε καλά. Προσπαθούμε να κάνουμε εύκολες συνταγές, διότι είναι πολύ ζεστή, είναι Αύγουστος. Να δούμε με τι θα απολαύσουμε σήμερα. Σήμερα έκανα με κοτόπουλο, φασολάκι. Ωραιότατο. Έχουμε βίντεο φασολάκι. Ναι, με κοτόπουλο. Πολλά ωραία. Άτε, Και καλή μας όρεξη. περιμένουμε να, Λέτε το φαγητό να είναι τα απολαύσουμε. σημαντικό, ότι τρώμε είμαστε. Μάλιστα, Η βέβαια. υγεία μας εξαρτάται Και από το φαγητό. Εδώ είμαστε φίλοι και φίλες. Η μαϊονέζα μας, η υπέροχη. Και πάμε να την απολαύσουμε. Διατηρείται στο ψυγείο. Τη διατηρούμε στο ψυγείο για... Περίπου 15-20 μέρες, διότι δεν έχει συντηρητικά. Μάλιστα. Άρα 2-3 εβδομάδες το πολύ στο ψυγείο και Θα καταλάβω. θα φτιάξουμε άλλη. Μιχάλη, εμείς χρησιμοποιήσαμε ελαιόλαδο. Άμα βάλεις πορέλαιο, έρχεται πιο ανοιχτό χρώμι. Επίσης, τα βουλάκια μας ήταν κόκκινα και δώσαν της τούτον το πιο κυτρινό χρώμα. Και πιπέρι, ήταν διάφορα χρώματα το καυτερό το πιπέρι, μπορούν να χρησιμοποιήσουν άσπρο πιπέρι. Τούτη είναι ατομική. Να έρθεις και εσύ τώρα να την απολαύσουμε. Στη κάμερα είναι δίπλα μου να το απολαύσουμε παρέα. Αυτή λοιπόν φίλοι και φίλες είναι η υπέροχη μαϊονέζα μας. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Μαϊονέζα από την Ελίζα. Εύκολα και γρήγορα.